Και είμαστε ένας υπερήφανος λαός. Δεν μας αρέσει να εξαρτώμαστε καθόλου από δανεικά. Θέλουμε να σταθούμε στα πόδια μας και να βγούμε από την κρίση του ταχύτερα. Και θα τα καταφέρουμε. Φόρεσες πάλι το ακριβό σου το κουστούμι, μια γραβάτα με παπούτσια στραφτερά. Έβαλες μάσκα τύπου μάγκα που σαρώνει και βγήκες πάλι να θολώσεις τα νερά. Γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν. Έχεις ταλέντο και μια πίστευτη ερμηνεία. Αν σήμερα σε ένα θείασο που στήσατε σωστά, παγώσουμε τους μισθούς, νομιμοκλέφτης έχει ορίσει πολιτεία. θα παγώσουμε την αγορά. Να μας πουλήσεις παραμύθια στοργικά. Αν σήμερα δίνεις συναίσθημα, ψυχή και φαντασία. παγώσουμε τους μισθούς, Σαν θεατρίνο σε αρχαία τραγωδία. θα παγώσουμε την αγορά. Δίνεις συναίσθημα, ψυχή και φαντασία. Το χρήμα είναι που γουστάει στην ουσία. Γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν. Χρήμα είναι που γουστάει στην ουσία. Η απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς τα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος? Είναι αυτή, σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Τα φάγαμε όλοι μέσα στα πλαίσια μιας σχέσης πολιτικής πελατείας, διαφοράς, εξαγοράς και εξευτελισμού. Ξέρεις καλά να χειριστείς μια πολιτεία που σε έχει αφήσει ανεξέλεκτο σκυλί. Γνωρίζουμε ότι χρήματα υπήρχαν. Είσαι μια βέλα όμως σκύλες στην ουσία Και πολλά. Απλώς που σε ζουμίζει στη δική μας τη ψυχή. το που πήγαν ήταν το μεγάλο ερώτημα. Σκηνοθετείς και παίζεις ρόλους Το τραγωδίας που πήγαν ήταν το μεγάλο με ερώτημα. μόνο στόχο να περνάς εσύ καλά. Το που πήγαν ήταν το μεγάλο ερώτημα. Μέσα στο αίμα σου κυλάει προδοσία που σου έχει αφήσει ο μπαμπάς κληρονομιά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Γιώργο, προχώρα, άλλαξε τα όλα. Αντώνη, άλλαξε τα όλα. Πιστεύουμε ότι απαιτείται, ότι χρειάζεται αληθινή επανάσταση. Ήρθε η ώρα να κάνουμε κυριολεκτικά μια επανάσταση. Και είμαστε εμείς αυτοί που αναλαμβάνουμε μια ιστορική ευθύνη. Να γυρίσουμε τον τροχό της ιστορίας.